Καλησπέρα σε όλους, εύχομαι μια καλή αρχή της εβδομάδας. Είναι Δευτέρα σήμερα, ετοιμαζόμαστε να πάμε για χειρίσματα και θα σας πάρω μαζί μου. Λοιπόν, ήρθαμε να δούμε τον Γιώργο, έχει χιονίσει και έχει ψοφόκριο. Εδώ έχω στήσει το key light. Εδώ έχω στήσει το μικρόφωνο και είμαστε έτοιμοι. Θα σας έχω μια γωνία να βλέπετε πως πάει το γύρισμα. Τα βουνά είναι χιονισμένα. Έτσι δικαιολογείται ο ψόφος που έχει. Έχει πολύ κρύο, έχει πάρα πολύ κρύο. Η αλήθεια είναι πως εχθές ξέχασα να στήσω την κάμερα για να τραβήξω backstage. Είναι Παρασκευή 15, ναι, έχω ακόμα στολισμένα γιατί μου αρέσουν τα Χριστούγεννα και σήμερα είναι η μέρα μοντάζ. Τώρα είναι γύρω στις 10:30, 10:40. Έχω να μοντάρω ακόμα ένα βίντεο για σήμερα, δεν θέλω να το τελειώσω, βέβαια είναι μια ώρα υλικό. Είμαι στα 2 λεπτά τελικού βίντεο αυτή τη στιγμή. Έχω να δω άλλη μια ώρα υλικό, οπότε έχω λίγο δρόμο μπροστά μου. Χθες έμεινα με τα μάξι. Δεν ξέρω τώρα, μάλλον με τα κρύα η μπαταρία λίγο ζορίζεται και πες βγες στο αυτοκίνητο, άνοιξε πόρτες, πορτπαγκάζ, να βγάλω τρίποδα το ένα το άλλο. Μάλλον εξαντλήθηκε η μπαταρία και έμεινε. Ευτυχώς ήταν τα παιδιά εκεί, είχα τα καλώδια εγώ πάντα στα μάξι, οπότε το βάλαμε μπρος εύκολα και γύρισα. Καλημέρα. Σάββατο σήμερα. Άρχισα λίγο να ξυπνήσω γιατί χθες το βράδυ είχε live stream Unboxholics. Είχε solo ο Αλέκος, έπαιζε Diablo. Έπρεπε να το δω, δεν γινόταν να το χάσω, ήταν top. Οπότε άρχισα να κοιμηθώ, κατά συνέπεια άρχισα να ξυπνήσω. Αλλά ούτως ή άλλως Σάββατο η ρυθμή είναι λίγο πιο κατεβασμένη. Έχει ένα σούπερ μάρκετ, έχει ένα καφέ και μετά από το απόγευμα πάλι μπαίνουμε στο πρόγραμμά μας. Οπότε έκανα ένα καφεδάκι, όπως θα δεις εδώ, το βιβλίο μου και θα διαβάσω λίγο. Η αλήθεια είναι πως αυτό το βίντεο πρέπει να το είχα κάνει και να το είχα ανεβάσει την Κυριακή. Αλλά την Κυριακή με πιάσε κάτι, δεν ξέρω. Δεν είχα πολύ όρεξη, να σου πω την αλήθεια, να κάνω βίντεο. Ούτε να μοντάρω, ούτε να ανεβάσω, ούτε να μιλήσω, ούτε τίποτα. Οπότε ήθελα απλά να πιω ένα καφεδάκι, να χαλαρώσω, να πάω έτσι λίγο παραθαλάσσια, να πάω στην Ηρακλήτσα. Και πήγαμε με κάτι φιλαράκια. Ήταν πολύ ωραία μέρα, αλλά είχε πάρα πολύ κρύο. Οπότε σήμερα είναι Τρίτη. Το κάνω σήμερα, το γεννάω σήμερα. Ελπίζω να το μοντάρω και να το ανεβάσω σήμερα, αύριο, για να ανέβει το vlog, να μην χάσω την εβδομάδα που πέρασε. Αυτό που θέλω να συζητήσω αυτή την εβδομάδα και θέλω να αναφερθώ είναι κάτι από το οποίο πήρα έμπνευση όσο μοντάρω ένα βίντεο τελευταία. Σχετικά με τον Γιώργο Ζαμπιόγλου, ήταν ένας ψυχίατρος ο οποίος άφησε μια κλινική για άτομα με ειδικές ανάγκες στο χωριό μου, ας πούμε. Από το οποίο 15 άτομα, ας πούμε, έχουν βρει ένα σπίτι και 20 οικογένειες τρώνε από αυτό το εγχείρημα. Αυτό μου δημιούργησε κάποιες απορίες. Η κύρια απορία είναι γιατί πρέπει κάποιοι άνθρωποι να κουβαλάνε ογκόλυφους και να αφήνουν πράγματα πίσω που να επηρεάζει τη ζωή πάρα πολλών ανθρώπων. Και οι περισσότεροι από εμάς απλά να διαφορούμε και γενικότερα σε όλη τη ζωή μας να διαφορούμε και να μην κάνουμε τίποτα για να αφήσουμε τον κόσμο ένα καλύτερο μέρος. Δηλαδή, διαβάζοντας βιβλία, βλέποντας βιντεάκια, βλέποντας ταινίες για ανθρώπους οι οποίοι έχουν κάνει μεγάλα πράγματα στη ζωή τους, έχουν πετύχει, έχουν μείνει στην ιστορία από τα αρχαία χρόνια μέχρι και πρόσφατα, ας πούμε, ακόμα και τώρα, άτομα που δεν έχουν πεθάνει, αλλά ξέρουμε ήδη ότι έχουν αφήσει μια παρακαταθήκη, ότι θα μείνουν στην ιστορία, ας πούμε. Βλέπεις ένα μοτίβο στη ζωή τους, ότι αντιμετωπίζουν κάποιες δυσκολίες και τις ξεπερνάνε. Δεν επαναπαύονται, δεν τους έρχονται όλα εύκολα. Βλέπεις ότι είναι πράγματα τα οποία λες μαγικά. Πώς αυτός τα ξεπέρασε αυτά, πώς τα πέρασε όλα αυτά, τι άνθρωπος είναι αυτός. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι δεν χρειάζεται όλοι να είναι έτσι. Δεν χρειάζεται όλοι να περάσουν δυσκολίες, δεν χρειάζεται όλοι να υπερβούν τους εαυτούς τους για να πάνε στην θέωση. Δεν χρειάζεται όλοι να γίνουν σαν τον Ηρακλή, ούτε σαν τον Θησέα, ούτε και να πετύχει έναν άλλο σκοπό
και να μείνει στην ιστορία ή να αποκτήσει φήμη, πλούτη, δεν ξέρω τι στόχους, μια οικογένεια ή δεν ξέρω τι στόχους μπορεί να έχεις, αλλά μπορείς να μην περάσεις δύσκολα, αλλά να κάνεις έστω ένα καλό, ρε φίλε, στην κοινωνία. Δηλαδή έστω ένα καλό. Τώρα ας πούμε πέρασαν οι γιορτές. Γιατί πρέπει ο περισσότερος κόσμος να θυμάται να δίνει κάτι για τα άτομα που έχουν ανάγκη μόνο στις γιορτές? Γιατί πρέπει να μαζεύουμε καλάθια έξω από τα σούπερ μάρκετ για οικογένειες που ζορίζονται μόνο τις γιορτές? Θα έχουμε φαγητό στο σπίτι. Γιατί αυτό δεν γίνεται όλο τον χρόνο. Και γιατί αυτό δεν γίνεται από όλους. Δεν χρειάζεται, ρε φίλε, να κάνεις ούτε ιδρύματα, ούτε να σηκώσεις νοσοκομεία, ούτε να κάνεις τρομερές δωρεές, ούτε να εφεύρεις, ξέρω εγώ, πηγή ενέργειας που θα είναι ανανεώσιμη και θα μας γλιτώσει από την ενεργειακή κρίση. Δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα επαναστατικό για να κάνεις τον κόσμο ένα καλύτερο μέρος. Και είναι πολύ στενάχωρο. Αλλά αυτό ξεκινάει από εμάς. Ξεκινάει από τον καθένα ξεχωριστά. Όχι από κάποιον άλλον να το κάνει για μας. Άλλαξε χρονιά. Είναι μια νέα ευκαιρία για να κάνεις μια νέα αρχή, να βάλεις νέες συνήθειες, νέους στόχους για να γίνεις καλύτερος κι εσύ. Όπως και εγώ, όπως όλοι μας. Θα δούμε στο επόμενο.